Περπάτα! Περπάτα ρε άχρηστε! Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλά. Εσείς? Έχω κλείσει 2 θέσεις. Για πού παρακαλώ? Ιταλία, Σικελία πάω. Το όνομά σας? Καραμπαμπάς. Και ο κύριος? Καραγιός. Τις αποσκευές σας παρακαλώ. Χατσα! Χατσα! Πού να μπω, Πού πας? Είσαι αποσκευή? αφού μου έκανες... Άτσα! Άτσα! Βαλίτσα ρε σου πάρε, βαλίτσα! Ναι μου λες, τα πήρες όλα τα ρούχα μου. Ναι, παπά, όλα εδώ μέσα είναι. 6 κουστούμια, 4 πουκάμισα, 3 ζευγάρια παπούτσια, 2 πετσέτες μεγάλες του μπάνιου, 4 μπουρνούζια και καμιά δεκαριά σόβρακα. Την οδοντόβουρτσά μου την πήρε. Όχι, δεν χώραγε. Τι ώρα πετάμε? Σε 2 ώρες. Thank you, μαυρομάτα μου. Έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ. Γιατί με εκθέτεις, Λεβέντη μου? Είσαι γιος μου εσύ! Λέγε ρε είσαι! Είμαι! Έτσι! Αν και η μαμά διαφωνεί. Για ποιον ήμουν 20 χρόνια φυλακή ρε? Για ποιον? Για σένα! Για μένα. Ναι ρε, για να μην σου λείψει τίποτα ρε! Να ταξεις όλα στη ζωή σου! Κάτσε κάτω ρε. Στην καρέκλα ρε ζών! Αφού κάτω είπες. Α, δεν πάει καλά. Τι ακούω για σένα ότι σε λέει καλό και ευγενικό παλικάρι. Προσπαθώ, μπαμπά. Πώς θα βγεις ρε με αυτά τα προσόντα ρε στην κοινωνία ρε κακομοίρη. Θα σε φάνε ρε. Είχες κανένα παράπονο. Έλα κάτσε. Κάτσε. Θα σου το πω πιο μαλακά. Α, κι εγώ θα πέσω πιο μαλακά. Ναι. Είχες κανένα παράπονο από μένα? Σε ρωτάω γε μου. Είχες παράπονο από μένα? Όχι, μπαμπά. Όταν ήσουν μικρός, δεν σε σάπιζα στο ξύλο για να μου μοιάσεις? Ναι, μπαμπά. Δεν σου ρίχνα τα πινελίκια σου? Ναι, μπαμπά. Μέχρι 15 χρονών δεν σε φώναζα μαλάκα και γύρναγες? Ακόμα γυρνάω. Τώρα γιατί μου βγαίνεις μαλθακός, Να σου πω. Καπνίζεις? Όχι, μπαμπά. Όχι! Όχι! Ρε, αν δεν καπνίσεις τώρα που είσαι υγιής, πότε θα καπνίσεις, όταν αρρωστήσεις? Τι θα κάνεις στη ζωή σου, μου λες, παιδάκι μου? Θα δουλέψω για να γίνω χρήσιμος άνθρωπος στην κοινωνία. Αν θα γίνεις χρήσιμος για την κοινωνία, θα γίνεις άχρηστος για τον εαυτό σου. Έχεις σκεφτεί έτσι τι δουλειά θα κάνεις? Θα γίνω πολιτικός. Αλλά άμα γίνω πολιτικός, τι θα πάρω? Το πούλο θα πάρεις! Με τα σκατά που κουβαλάς στο κεφάλι σου. Τι, με έχεις κανένα περιστέρι? Γιατί, αγόρι μου, με στενοχωράς? Είχες κανένα παράπονο από μένα? Κάτσε. Πες μου, είχες παράπονο? Το μπουρδελάκι για ποιον τ' άνοιξα? Για σένα τ' άνοιξα. Να βγάζεις το χαρτζηλικάκι σου. Δουλεύει μέσα η Μάς, η θιά σου, η αδελφούλα σου. Τη γιαγιά την έχουμε στην πόρτα. Ναι. Α! Πήραμε την κουμπάρα! Πήραμε την κουμπάρα. Την πήραμε την κουμπάρα! Όπου έχει κάτι βυζάρες η κουμπάρα. Ναι, αλλά δεν μ' αρέσει το μπουρδέλο, θέλω να μπω στο δημόσιο. Ναι. Και το δημόσιο μπουρδέλο είναι, γε μου. Γιατί με στενοχωράς, αγοράκι μου? Καημό το έχω, μωρέ, εδώ έτσι βάσανο στην καρδιά. Εδώ είναι η καρδιά. Εγώ την έχω από εκεί, δεν έχει σημασία. Να σε δω, μωρέ, να κάνεις μια ληστεία κι ας πεθάνω. Α, όχι, μπαμπά, δεν θέλω να πεθάνεις. Θα πεθάνω, ρε. Θα πεθάνεις. Θα πεθάνω. Μην κλαις, ρε. Δεν πεθαίνω, ρε.
Το μετάνιωσα. Λοιπόν, τέρμα τα ψέματα, γέ μου. Από τούδε και στο εξής. Από τούδε. Από τούδε. Αρχίζει ο επαγγελματικός προσανατολισμός. Από τούδε. Από τούδε. Και τι είναι αυτός ο ανατολισμός? Δεν το μάθατε στο σχολείο, γεια μου. Θα σε μάθει ο πατέρας σου πώς θα γίνεις πλούσιος. Από τούδε. Από τούδε. Μάθημα πρώτον. Είσαι κάπου, έχεις ξεμείνει από λεφτά και βλέπεις το διπλανό σου, ο οποίος κάθε... Τι ψάχνεις, ρε? Τι ψάχνεις? Το διπλανό μου. Εγώ είμαι ο διπλανός. Έλα δίπλα μου. Βλέπεις που λες το διπλανό σου και του φουσκώνει η κολότσεπη. Τι θα σκεφτείς? Ότι είναι κολαράς. Ότι είσαι μπουνταλάς. Έλα ρε. Πάρε αυτό, ρε. Πάρε αυτό και κάνε πως με ληστεύεις. Έλα. Έλα σε εδώ, λεβέντη μου. Ακίνητος. Ακίνητος είπα γιατί οπλοφοράω. Τι κάνεις? Οπλοφοράω. Πώς το κρατάς αλιβανιστήρι, ρε? Πώς να το κρατήσω, μπαμπά? Γερά, όπως κρατάς το πουλί σου. Ναι. Τι κάνεις εκεί, ρε κερατά? Τι κάνεις εκεί? Έτσι κρατάω το πουλί μου. Μη φωνάζεις, γέ μου. Θα σου κλείσει η φωνή. Σήκωσε το όπλο. Σήκωσε το όπλο. Εντάξει, το γρασάρισα το πρωί. Το φτιάξα. Σε θέλω άγριο. Θέλω το μάτι σου να στράφτει. Να στράφτει. Να στράφτει. Και άμα βρέξει. Θέλω το μάτι, ρε. Το μάτι το αστραφτερό, το γκαλιούρικο, έτσι. Για να σε δω. Γκαλιούρικο. Ναι. Τι έχει, βατράκι? Είναι γκαλιούρικο. Είναι καβούλικο. Σε θέλω άγριο, ρε. Σε θέλω έναν άγριο ληστή, έτσι άγριο ληστή. Να είμαι ο Ροχάμης. Ποιος Ροχά? Ο Βαγγέλης από τη Χαλκίδα. Όχι, ρε, ο Βαγγέλης, σας παραθερίζει. Λοιπόν, είσαι ο πιο άγριος ληστής που έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ποιος δηλαδή? Παπαντονίου. Αυτός είναι ληστής. Έλα τώρα, κάνε πως με ληστεύεις. Έλα σε εδώ. Έλα, λεβέντη μου. Έλα, παλικάρι μου. Πού πάει? Φύγε από εκεί. Είναι το τσίρκο, θα σε πάρουνε. Φύγε από εκεί. Έχει έρθει δίπλα, φύγε. Απομακρύνσου. Ορίστε. Τι θέλετε, κύριε, από μένα? Γεια σας, είμαι ο Παπαντονίου. Έχετε την καλοσύνη να μου δώσετε τα λεφτά σας? Όχι, ρε, δεν στα δίνω. Δεν πειράζει, θα στα κρατήσω από τη σύνταξη. Γελάει. Γελάει, νομίζεις θα πάρει σύνταξη να με μεγαλώσει, Θα σου έλεγα τι θα πάρεις. Λοιπόν, δεν το κατάλαβες αυτό το μάθημα. Θα κάνουμε άλλο. Θα σε